Πολυβολείο, Αμπρί, συνός λεγόμενο, στην ψηλότερη κορυφή του καταθηκίου Παναγίας της Μεγαλόχαρης, στο Πόποβο. Είναι από τον Αντάρτικο πόλεμο που οι υποβοβίτες πολεμιστές αντιστεκόταν στους κατοχικούς στρατούς, Ιταλούς, Τσάμιδες, Γερμανούς και Τούρκους. Από εδώ παρακολουθούσαν από τη ράχη του Κίτσου τις κινήσεις των κατακτηθών και αμέσως ειδοποιούσαν τους κατοίκους, λαμβάναν μέτρα και αντιστεκόταν, πολεμώντας, θυσιάζοντας ακόμη και τη ζωή των. Σέλωμα, Κουρίλας, το πιο όμορφο βουνό με τους γκρεμούς προς την Παραμυθία, Σπάθες, Κάντα με τις αστεοφορές, Τσιλιμίγκο, Χάβος, το Πόβο, ψηλό ράχη του Κίτσου. Στο κέντρο του χωριού δεσπόζει η εκκλησία της Αγίας Κυριακής, που θεμελιώθηκε το 1919 και λειτουργήσε, έγινε δευτερανοίξια το 1922, δωρεές των κατοίκων του Ποπόβου. Το Πόποβο ήταν ιστορικό χωριό, απάτητο για τους κατακτητές. Οι κάτοικοι του ήταν παλικάρια, ξέραν να πολεμήσουν, ξέραν να προστατεύσουν τα παιδιά τους, τις γυναίκες τους, σαν τους σουλιώτες, ίσως και πολύ πιο μπροστά. Σήμερα ερείπια παντού. Μόνο ο σταθμός χωροφυλακής ανακαινίστηκε, το κοινοτικό κατάστημα και αυτό έγινε καινούριο. Έγινε η εκκλησία της Αγίας Παρασκευής που γιορτάζει τους 26 Ιουλίου, το σπίτι του Φωτοράφτη, του Γκάκη Ράφτη, το πατρικό είναι πάνω στην πλαγιά που είναι Πασχαλιές τώρα ανθισμένες, του Γιάννη Βέρμπη που έχουν τα παιδιά του, τα εγγόνια του Τζέκου Κάτσος, η λεγόμενη Κάτσος, οι Κουρτέοι σώζονται ακόμη, οι Παντέοι, του γιο του Σακαρέλη το σπίτι, του Ζάγκου σώζεται, έφτιαξε ο Φώτος Σακαρέλης ωραίο το σπίτι, του Βλάχου, του Τσιλιβλάχου το σπίτι, του Δημοκόρτη, του Βασίλη Ράφτη το σπίτι του Θήμιο Ράφτη, των Βασιών του Γιώτη Πάσχου, του Γάκη Πάσχου, η Πασχάκης, των Σακαρελαίων, και πάνω στο καταθήκη έχει φτιάξει ο Πάτερ Αναστάσιος Βέρμπης το εκκλησάκι του Κωνσταντίνου και Ελένης, το οποίο θέλει συντήρηση. Ας βρεθεί κάποιος ή κάποιοι από εμάς να βοηθήσουμε στη συντήρησή του. Καλό απόγευμα από το ιστορικό Πόποβο, ψηλά από το καταθήκη της Παναγίας. Να μας φυλάει όλους.